Σιγά, τι μπορεί να αλλάξει πραγματικά με την ψυχοθεραπεία? Οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, είναι κάτι που το ακούω συχνά να μου το λένε. Κι όμως, γνωρίζεις ότι πολλές μελέτες έχουν δείξει ότι το 75 με 80% όσων ξεκινάνε θεραπεία βλέπουν αλλαγή προς το καλύτερο? Είναι ένα σημαντικό ποσοστό που αποδεικνύει ότι η διαδικασία δουλεύει. Από την άλλη, όχι. Όλα τα προβλήματα δεν θα εξαφανιστούν ως διαμαγείας όταν ξεκινήσει η ψυχοθεραπεία. Οι δυσκολίες της ζωής θα εξακολουθήσουν να υπάρχουν. Αυτό όμως που αλλάζει είναι ο τρόπος που τις αντιμετωπίζεις. Άνθρωποι που ξεκίνησαν λένε συχνά: ξαφνικά δεν αγχώνομαι όπως παλιά για το ίδιο ακριβώς πρόβλημα. Η ψυχοθεραπεία σου δίνει εργαλεία, νέες οπτικές και στήριξη για να χειρίζεσαι όσα σε βαραίνουν πιο ισορροπημένα. Και το πιο σημαντικό, σε βοηθά να καταλάβεις τον εαυτό σου, να ακούς τι πραγματικά χρειάζεσαι και να σταματάς να λειτουργείς μόνο στον αυτόματο. Βγάλ' το από μέσα σου. Δώσε μια ευκαιρία στη διαδικασία. Ακόμα κι αν δεν λύσεις τα πάντα, θα νιώσεις σίγουρα πιο δυνατός.